Χριστός Ανέστη, αδελφοί μου, εδώ από το τρίκορφο της Φωκίδας, από το μοναστήρι των Αγίων Αυγουστίνου και Σεραφείμ του Σάροφ, σας στέλνω τον αναστάσιμο χαιρετισμό. Μη δεις θρηνήτω, όπως λέει και ο Άγιος, μη δεις θρηνήτω παινία, εφάνη γάρ η κοινή βασιλεία. Κανένας πλέον να μη θρηνεί για τη φτώχεια του, για τη δυστυχία του, για οτιδήποτε, διότι ξεκινά η νέα βασιλεία του Χριστού, που όλοι με την Ανάστασή του γενόμεθα, αδελφοί μου, μέτοχοι. Γενόμεθα μέτοχοι. Αυτή τη χαρά της Αναστάσεως πρέπει να έχουμε. Και πρέπει να πω στην αγάπη σας ότι παρόλη την κούραση την οποία είχαμε όλες αυτές τις ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδος, μου έδωσε πολύ μεγάλη χαρά τι η μεγάλη προσέλευση του κόσμου στους ναούς μας. Καθ' όλη τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδος, νέοι άνθρωποι, νέοι οικογενειάρχε, αλλά και γέροντες, προσήλθαν, αδελφοί μου, στους ιερούς ναούς, ώστε να ζήσουν τη Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι ένα παρήγορο σημάδι μέσα στο σκοτάδι, μέσα στο σκότος που επικρατεί, μέσα στην απαξίωση των πάντων. Δείχνει ότι ο Χριστός ανασταίνει ψυχές. Και όπως ο ίδιος είπε, ότι αν θέλω και από τις πέτρες μπορώ να αναστήσω παιδιά μου για να μου ψάλουν και να φωνάξουν το Οσανά. Αυτή τη μεγάλη χαρά βίωσα και τη βιώσαν και άλλοι όσοι ήρθαν στο μοναστήρι μας. Πάνω από 1500 άτομα ήταν περίπου τη Μεγάλη Παρασκευή στην αποκαθήλωση. Και το πιο σημαντικό, ήταν μια λιτανία βουβή. Πάνω από 1500 άτομα, μια λαοθάλασσα, μια διαδήλωση από νέους ανθρώπους, από μεγάλους ανθρώπους, από γέροντες που παρακολουθήσανε αφενός μεν μέσα στο ναό μας, παρακολουθήσανε τις ιερές ακολουθίες, αλλά και όταν βγήκαμε στον προαύλιο χώρο για να κάνουμε κατά το ιεροσολυμίτικο τυπικό, όπως γίνεται στα Ιεροσόλυμα που ξεκινάνε από το πρετόριο ο Πατριάρχης ή κάποιος δεσπότης να κουβαλά το Σταυρό μέχρι το Γολγοθά και τον τάφο του Χριστού. Αυτό το γεγονός που το επαναλαμβάνουμε και εμείς κάθε χρόνο το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής. Αυτή η λαοθάλασσα ήταν βουρκωμένη και βουβή. Ζούσε μες στην καρδιά της τα γεγονότα. Ζούσε μέσα το πάθος του Χριστού. Και γι' αυτό επικρατούσε, παρότι ήταν τόσες εκατοντάδες και όπως σας είπα πάνω από 1500 άτομα. Κι όμως αν έπεφτε καρφίτσα κάτω θα την άκουγες. Αυτό τι μαρτυρεί? Μαρτυρεί ότι ανασταίνονται ψυχές και γι' αυτό είναι εδώ το κανάλι Γέρο Νεκτάριος, να κατηχήσει, να φέρει τους ανθρώπους εις τον εαυτόν τους, ώστε να αναστηθούνε, να αναστηθούνε. Και χαιρόμεθα, αδελφοί μου, διότι από τα email που λαμβάνουμε, από τα μηνύματα στο Messenger που διαβάζω, από το Facebook που βλέπω, τη ηλεκτρονική σελίδα μας, από το blog Γέροντας Νεκτάριος, βλέπω τα μηνύματα κατά χιλιάδες ανθρώπων, όχι μόνο εντός Ελλάδος, αλλά και από το εξωτερικό. Ήρθε και αυτές οι μέρες μία Αγγλίδα, η οποία ήταν ανακατεμένη και με το Θιβέτ, ήταν ανακατεμένη και με πολλά πράγματα. Και τη συγκίνησαν
οι λόγοι μας μέσα από το κανάλι. Αδελφοί μου, διάβασε τα βιντεάκια και άκουσε εκεί που είναι μεταφρασμένα στα αγγλικά και ήρθε εδώ να ζήσει το μεγαλείο της Ορθοδοξίας και την άγγιξε η Θεία Λειτουργία και αγάπησε την Ορθοδοξία, λέει. Και αγάπησε την Ορθοδοξία. Αδελφοί μου, αυτό είναι Ανάσταση. Να ανασταίνονται οι ψυχές μας, να γνωρίσουμε τον εαυτόν μας. Τότε κάνουμε Πάσχα. Όταν περνάμε από το θάνατο της αμαρτίας, περνάμε στη νέα ζωή, την κατά Χριστόν ζωή. Και γι' αυτό την ημέρα αυτή παρουσίασα και το καινούριο μου βιβλίο «Γνώρισε τον εαυτόν σου», το οποίο παρακαλώ θέλω όλοι να το διαβάσετε για να κατανοήσουμε πώς θα περάσουμε από το θάνατο στη ζωή. «Γνώρισε τον εαυτό σου». Θα το βρείτε στο μοναστηριακό kelari.gr, το ηλεκτρονικό κατάστημα της μονής μας. Αλλά θα το βρείτε και στα καταστήματα των Αθηνών, Ιπποκράτους 15 και Ακαδημία στην Αθήνα, Σοφοκλέους 15 στο κέντρο πάλι της Αθήνας και στο Βύρονα, Αρώνη και Αναλήψεως Γωνία. Εκεί να προμηθευτείτε το βιβλίο, αδελφοί μου. Δεν είμαι βιβλιοπαρουσιαστής, αλλά όπως περνάω τα μηνύματα μέσα από το διαδίκτυο της Αναστάσεως, της Κατηχήσεως, έτσι και μέσα από τα βιβλία που κανείς μπορεί να τα κάνει δώρα και στους ιερείς του. Ναι, να τα μελετήσουν οι ιερείς, ώστε μέσα από εδώ να κηρύττουν το Λόγο του Θεού στους ανθρώπους, ώστε να αναστηθούν οι ψυχές τους και να μην πηγαίνουν απλά με τη λαμπαδούρα τους, να ανάβουν το δεύτε λάβετε φως και να φεύγουν αμέσως σε 3 λεπτά μετά την Ανάσταση, αλλά να κάθονται να συμμετέχουν στην Ανάσταση και να φεύγουν παίρνοντας τον Αναστάσιμο Χριστό. Πού πας, ανθρωπέ μου, χωρίς τον Αναστημένο Χριστό? Άναψες τη λαμπάδα σου μόνο, το φως πήρες, το Άγιον, και πηγαίνεις με ένα φως τυπικό, πηγαίνεις στο σπίτι σου να φωτίσεις το σκοτάδι, μα το φως είναι ο Χριστός που είναι μέσα στο δισκοπότηρο. Αυτόν τον Χριστό πρέπει να πας στο σπίτι σου. Και γι' αυτό λέει και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος πάλι εδώ στον κατηχητικό λόγο που διαβάζουμε το βράδυ της Αναστάσεως μετά το Χριστός Ανέστη. Ο μόσχος πολλής, ο Χριστός, μη δεις εξέλθει ποινών, κανένας μη φύγει χωρίς να έχει χορτάσει από το Χριστό, να βάλει τον Αναστημένο Χριστό μέσα στις καρδιές του. Και γιατί τον ονομάζει το Χριστό Μόσχο? Διότι το παίρνει από την παραβολή του ασώτου Υιού. Ο άσωτος Υιός γύρισε στο σπίτι, έφυγε από τον κόσμο της αμαρτίας, έφυγε από τις πορνίες, από τις μοιχείες, από τις ομοφιλοφιλίες, από τα ναρκωτικά, από τα διάφορα, από τον τζόγο, από τα πάθη, από τα ψέματα, από τους όρκους, από κάθε απάτη, και επιστρέφει μετανιωμένος στο σπίτι του πατέρα του. Και ο πατέρας του φωνάζει: «Ο γιος μου ήταν νεκρός και αναστήθηκε. Σφάχτε το μοσχάρι να το φάμε όλοι μαζί και να γιορτάσουμε». Αυτό το μοσχάρι που έφαγε ο άσωτος Υιός, από αυτό το μοσχάρι μας καλεί ο Χριστός που είναι ο Χριστός μας, να πάρουμε τώρα στην Αναστάσιμη Λειτουργία το Χριστό. Και έχοντας αυτό το φως το αληθινόν, δεν είδατε που όταν κοινωνάμε τις Κυριακές, τι λέει μετά ο ψάλτης όταν κοινωνάμε? «Είδομεν το φως το αληθινόν». Άρα το φως επάνω στη λαμπάδα που παίρνετε δεν είναι αληθινό φως. Είναι ένα εικονικό φως που εικονίζει το φως του Χριστού.
που είναι ο ίδιος ο Χριστός και η λαμπάδα είσαι εσύ. Αυτό το φως να μπει μέσα στην καρδιά σου και να πάει στο σπίτι σου, ώστε η νύχτα να φύγει από το σπίτι. Διότι όπου φως δεν υπάρχει πλέον σκοτάδι. Διότι το σκοτάδι είναι ανύπαρκτο, αδελφοί μου. Μόνο το φως υπάρχει. Δεν υπάρχει ψύχος. Υπάρχει ζέστα. Μόνο η ζέστα του ηλίου Χριστού υπάρχει. Και όπου ανατέλει ο ήλιος θερμαίνει τα πάντα. Το ψύχος χάνεται γιατί είναι ανύπαρκτο. Στην ουσία δεν υπάρχει κακό, αλλά υπάρχει μόνον ο Θεός. Η απουσία του Θεού και του Χριστού μας δημιουργεί το κακό, τους φόνους, την κρίνια, τη μιζέρια, τη φτώχεια και κάθε τι μέσα στο σπίτι μας. Γι' αυτό λέει ο Χρυσόστομος, μη δεις εξέλθει ποινών, αδελφοί μου. Γι' αυτό, αδελφοί μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, μέσα από το κανάλι Γέρο Νεκτάριος, να ακούτε και τις παλαιές ομιλίες. Σας κετεύω, αδελφοί μου, να ακούσετε και να εγγραφείτε εκεί που λέει εγγραφή, να εγγράφεστε και να το διαδίδετε το κανάλι, να το διαδίδετε στα πέρατα της οικουμένης, να το ανεβάζετε στο Facebook όπου έχετε, ώστε να διαδίδονται οι ομιλίες μας, ώστε να έχουμε αυτές τις πνευματικές νεκραναστάσεις. Και διαβάζοντας το βιβλίο που σας υπέδειξα, που τώρα κυκλοφόρησε, γνώρισε τον εαυτόν σου. Εκεί θα δεις πώς μπορεί να γίνει και η δική σου νεκρανάσταση, αφού πρώτα αποκτήσεις αυτογνωσία και μετά θα δεις πώς θα φύγεις από το σκοτάδι, πώς θα φύγεις από τα πάθη. Πολλοί άνθρωποι βασανίζονται με τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια αμαρτήματα. Έρχονται στην εξομολόγηση και τα ίδια και τα ίδια μου λένε και λένε «Πάτερ, πώς θα απαλλαγώ από αυτά τα αμαρτήματα». Εδώ είναι η λύση, αδελφοί μου. Στο βιβλίο αυτό, διαβάστε το σας παρακαλώ. Κυκλοφόρησε και είναι ο πρώτος τόμος, ο πρώτος. Θα ακολουθήσουν άλλοι 3 τόμοι για τη δική σας βοήθεια και πνευματική στήριξη, ώστε να ζήσετε την Ανάσταση της ψυχής σας. Αδελφοί μου, αυτό το Πάσχα έζησα κι εγώ φέτος με πολλές νεκραναστάσεις. Έρχεται μια οικογένεια και μου δείχνει το παιδάκι της και μου λέει «Πατέρα μου, το παιδί είχε λευχαιμία και είχαμε έρθει στην ανάληψη στο Βύρωνα. Το σταυρώσατε, το παιδί που σας είπαμε ότι έχει λευχαιμία, με το τίμιο ξύλο και ζήσαμε την Ανάσταση του παιδιού μας. Ζει το παιδί μας και πλέον έχει απαλλαγή από την ασθένειά του». Έζησα κι άλλο γεγονός, που ήρθε Κύριος, ο οποίος είχε καρκίνο στον προστάτη. Τον εσταυρώσαμε με το τίμιο ξύλο και το τίμιο ξύλο θαυματούργησε και ήρθε εδώ να ευχαριστήσει και να δοξάσει το Θεό. Και η τελική Ανάσταση που έζησα, αδελφοί μου, ήταν όταν τελειώσαμε 2:30 το βράδυ της Θείας Λειτουργίας της Αναστάσιμης. Μείναν πάνω από 250 άτομα. Είχαμε εκατοντάδες άτομα στην Ανάσταση, αλλά με το Χριστός Ανέστη, όπως ξέρετε, μια μεγάλη πλειονότητα φεύγει. Φεύγει για να πάει στη μαγειρίτσα. Δεν τους κερδίζει ο Χριστός. Έχουν την Ανάσταση αυτή ως έθιμο. Το Πάσχα ως έθιμο, εν αρνί και κόκκινα αυγά, χωρίς ουσία. Πότε θα κάνουμε και θα αποκτήσουμε την ουσία? Αυτά είναι εξωτερικά, εξωτερικά πράγματα. Το Πάσχα, το δευτελάβεται φως, η λαμπάδα, το αρνί, τα κόκκινα αυγά. Αν δεν έχεις την ουσία που είναι ο Χριστός, δεν σε σώζουν τα χρόνια πολλά,
ούτε το Χριστός Ανέστη αληθώς Ανέστη. Εάν αυτά όλα δεν αγγίξουν την ψυχή σου και δεν αναστήσουν την ψυχή σου. Και πώς θα γίνει αυτό? Φεύγοντας από την εκκλησία το βράδυ της Αναστάσεως, έχοντας μέσα μας τον αναστημένο Χριστό. Και πάνω από 250 άτομα έμειναν το βράδυ της Αναστάσεως στο μοναστήρι μας. Κουράστηκαν τα χέρια μας να κρατάμε το δισκοπότηρο και να μεταλαμβάνουμε. Όλοι μετέλαβαν του αναστημένου Χριστού. Χτύπησαν χαρμόσυνα και τις 62 καμπάνες. Διότι έρχεται μία κυρία η οποία μου λέει στο τέλος 40-45 ετών. «Πατέρα μου», μου λέει, «σας ευχαριστώ. Μετά από 18 χρόνια έζησα Ανάσταση της ψυχής μου. Κατάλαβα μέσα από ένα μικρό κήρυγμα που κάνατε, 3-4 λεπτών, γιατί πρέπει να ξανακοινωνήσω μετά από 18 ολόκληρα χρόνια. Το λέω και βουρκώνω, αδελφοί μου. Το λέω και βουρκώνω, γιατί άξιζε και μέχρι τις 5 να πάει η Θεία Λειτουργία, αρκεί που αυτή η ψυχή αναστήθηκε και είπε «κατάλαβα γιατί έπρεπε μετά από 18 χρόνια να ξανακοινωνήσω και να φύγω από εδώ, από το μοναστήρι σας, έχοντας μέσα μου τον αναστημένο Χριστό». Αυτό τον Χριστό θέλω να αποκτήσετε όλοι σας, αδελφοί μου. Αυτό τον Χριστό θέλω να αποκτήσουν και οι μοναχοί μου και οι μοναχές μου και όλα μου τα πνευματικά παιδιά, που και εσείς που παρακολουθείτε τις ομιλίες μας είστε πνευματικά μας παιδιά, διότι μέσα από το λόγο μας κατηχείστε. Και ευχαριστώ για ό,τι κάνετε για το μοναστήρι μας. Σας ευχαριστώ διότι ξεκίνησε και το Αναστάσιμο Σαρανταλίτουργο τώρα. Ξεκινήσαμε μέχρι την Πεντηκοστή κάθε μέρα αναστάσιμες θείες λειτουργίες. Στείλτε και τα δικά σας τα ονόματα ζώντων και τεθνεώτων στο blog, μόνο στο blog, gerondasnektarios.gr. Εκεί γράψτε τα ονόματά σας και όσοι θέλετε να βοηθήσετε και να στηρίξετε, γιατί είναι δικό σας το μοναστήρι, εσείς το στηρίζετε, το χτίζετε. Το μοναστήρι δεν έχει απαλού έσοδα, ούτε παίρνει κρατικά χρήματα, ούτε ΕΣΠΑ, ούτε δάνεια, ούτε ευρωπαϊκά κονδύλια. Η αγάπη σας είναι αυτή που το συντηρεί και είμαι ευγνώμων και σας μνημονεύω με χαρά στα ονόματα, αδελφοί μου. Και τώρα φτιάχνουμε μια μεγάλη περίφραξη για να μην μας τρώνει η λύκη, τα πρόβατα, οι αλεπούδες, τις κότες μας και τα αγριογούρουνα που μας χαλάνε τους κήπους. Μια περίφραξη που θα κοστίσει περίπου 30 με 35.000 ευρώ. Πολλά τα χρήματα. Μόνοι μας, όπως έχω πει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εσείς όμως μπορείτε, από λίγο ο καθένας ή πολλοί όποιος μπορούν περισσότερο, να στηρίξουν, να φτιαχτεί και αυτό το έργο. Αδελφοί μου, ας ζήσουμε την Ανάσταση του Χριστού μας. Και ελάτε μαζί να πάμε από 14 Μαΐου έως 22 Μαΐου στη Μικρά Ασία, στον Πόντο, στην Παναγία του Σουμελά και στην Κωνσταντινούπολη. Ελάτε 9 ημέρες να ζήσουμε μαζί. Φεύγουν πούλμαν από Αθήνα αλλά και από Πάτρα. Σας αναμένω όλοι μαζί, αδελφοί μου, 10 ημέρες περίπου να ζήσουμε τον αναστημένο Χριστό στα πατροπαράδοτα χώματα της Μικράς Ασίας. Δηλώστε θέσεις στο τηλέφωνο 261-0-620-310, όπως δείχνουν και στις οθόνες σας. Σας περιμένω, αδελφοί μου, και στο μοναστήρι μας να έρθετε. Εδώ τις Κυριακές να συλλειτουργηθούμε, να συμπροσευχηθούμε και να ζήσετε κι εσείς κοντά μας
τη χαρά της Αναστάσεως. Χριστός Ανέστη, αδελφοί μου. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος.